Νέος βασίλειας στην πόλη, γεννημένος στη Κυψέλη, καταγωγή από Νερόπη, είμαι Χακοβή Μεσέτσι. Τελευταίο φρονείο με τους φίλους μου, τώρα τα παπάρια μας. Οι καθηγητές με πέταγανε έξω, τώρα μου χρήζουν τα χιλιά. Μου λένε πάμε έξω βρε ζουλιά, άντρες να μου σου φάει πίπα. Τώρα όλοι με παρακαλάνε, τι κάνω τραπ. Τώρα με τους φίλους μου κάθομαι άρακτος, ένα τσιγαράκι ακόμα και στις 8 θα με χειροφύλλα. Τώρα κλάω πίσω στηρία, στην πόλη φίλε, έχω